Στη δυτικότερη εσχατιά της Κίνας απλώνονται 100.000 τετραγωνικά μίλια ερήμου και φτώχειας. Κάποτε εκεί ευημερούσαν πόλεις. Οάσεις θησάβριζαν χάρη στον παραμυθένιο δρόμο του μεταξιού της Κίνας, μέχρι που ο πόλεμος και η έρημος τις κατέστρεψαν. Είναι ένας τόσο σκληρός και άγωνος τόπος που ακόμα και το όνομά του αποτελεί προειδοποίηση. Τα κλιμακάν σημαίνει όσοι μπαίνουν δεν βγαίνουν. Δύο θαραλέοι άντρες μπήκαν στην Τακλιμακάν. Ο ένας αναζητώντας την αλήθεια και ο άλλος θησαυρούς. Και οι δύο πάλεψαν για τη ζωή τους ενάντια στη στοιχειωμένη έρημο. Και στο σφιχταγκάλιασμα του θανάτου ανακάλυψαν θησαυρούς που θα άλλαζαν τον κόσμο. Βουδαπέστη, Ουγγαρία 1872. Ένας μελετηρός δεκάχρονος εξετάζει ένα χάρτη της Κεντρικής Ασίας. Γοητευμένος από την εξωτική Ανατολή, ο νεαρός Όρελ Στάιν ακολουθεί τα ίχνη του ήρωά του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ο πρώτος κατακτητής του κόσμου προήλασε με το στρατό του από τη Μεσόγειο μέχρι την Ινδία. Η γη όπου σταμάτησαν οι κατακτήσεις του Αλεξάνδρου μάγεψε το αγόρι. Μεγάλο μέρος αυτής της περιοχής, όπου η Ανατολή συναντά τη Δύση, ήταν τόσο άγριο και απόμακρο που δεν είχε ποτέ χαρτογραφηθεί. Εδώ, οι θησαυροί ενός μυστικού παρελθόντος βρίσκονταν καλά κρυμμένοι μέσα στην άμμο. Η μονομανία του ντροπαλού νεαρού μελετητή δεν παραξένεψε κανέναν. Το αγόρι ήταν τόσο χαμένο στις σκέψεις του, που η ίδια του η οικογένεια το θεωρούσε βαρετό. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί πώς η μοναχικότητα του Όρελ Στάιν και αυτή η περιοχή θα επηρέαζαν τόσο πολύ τη ζωή του. Και πώς μόνος, επί χρόνια ολόκληρα κάθε φορά, θα αναλάμβανε μερικές από τις πλέον τολμηρές αρχαιολογικές εκστρατείες του 20ου αιώνα. Το αγαπημένο του μέρος ήταν το Μόχατ Μάργκ, μια ορεινή περιοχή στο Κασμίρ που εκτός από το καλοκαίρι ήταν πάντα χιονισμένη. Συνήθιζε να ανεβαίνει εκεί, παίρνοντας μαζί του μερικά κείμενα και καθόταν και έγραφε όλη μέρα. Νομίζω ότι έφτασε στο σημείο να έχει γράψει 200 σελίδες μέσα σε 20 μέρες. Έμοιαζε να μην χρειάζεται τη συντροφιά των ανθρώπων. Είχε ανάγκη όμως τα γράμματα. 25 Αυγούστου 1891. Οι άνθρωποι της φυλής που βόσκουν τα κοπάδια τους στα οροπέδια μου έκαναν πραγματική καντάδα. Μερικά από τα τραγούδια τους ήταν πολύ μελωδικά και μου θύμισαν τα ουγγρικά τραγούδια. Πρέπει να είσαι μοναχικός, αφού το κυριότερο πράγμα στις εξερευνήσεις είναι ότι πρέπει να τα έχεις βρει με τον εαυτό σου. Πρέπει να αρκείσαι τον εαυτό σου, προκειμένου να πετύχεις κάτι τέτοιο. Δεν θα μπορούσες αλλιώς να κάνεις ό,τι έκανε ο Σερ Όρελ Στάιν, να κάθεσαι κατά μεσής μιας αχανούς ανεμοδαρμένης ερήμου επί μήνες, χωρίς κανένα να μιλήσει στα αγγλικά. Εκτός ίσως από το σκύλο σου. Ο σκύλος όμως δεν πρόκειται να σου απαντήσει. Η παιδική μονομανία του Στάιν με την Κεντρική Ασία δυνάμωσε στα πανεπιστήμια της Αυστρίας και της Αγγλίας. Σπούδασε αρχαίες φιλολογίες προκειμένου να κατανοήσει την ιστορία των ερειπίων που κάποια μέρα θα ανακάλυπτε και να μεταφράσει τα έγγραφα που θα έβρισκε θαμμένα. Ένα διδακτορικό στις ανατολικές γλώσσες ήταν το εισιτήριο του Στάιν για την Ασία. Ανέλαβε μία θέση στη Βρετανική κυβέρνηση του Πακιστάν, που τότε ήταν μέρος της Βρετανικής Ινδίας. Για το υπόλοιπο της ζωής του, σπίτι του ήταν η Λαχώρη, στο Παντζάμπ της Ινδίας, το απότατο σημείο όπου είχε φτάσει ο Μέγας Αλέξανδρος στην προσπάθειά του να κατακτήσει τον κόσμο. Στο Μουσείο της Λαχώρης, ο Στάιν ανακάλυψε την καλλιτεχνική κληρονομιά των κατακτήσεων του Αλεξάνδρου.
αναπαραστάσεις του Βούδα με έντονες ελληνικές επιρροές. Πόσο ανατολικά, αναρωτήθηκε, να είχε φτάσει αυτή του η κληρονομιά? Ήταν ένα ερώτημα, την απάντηση του οποίου ο Στάιν θα αναζητούσε μέχρι την έρημο Τακλιμακάν της Κίνας. Ο Όρελ Στάιν ενδιαφερόταν για τις σχέσεις ανάμεσα στους πολιτισμούς. Είχε γοητευτεί από τα ίχνη της ελληνικής επιρροής στο Πακιστάν και ένιωσε ότι υπήρχε μία σχέση ανάμεσα σε αυτά και την τέχνη στην έρημο Τακλιμακάν. Ο Στάιν είχε προετοιμαστεί καλά πριν έρθει εδώ. Είχε μια ιδιαίτερη κατάρτιση στις αρχαίες γλώσσες, όπως τα σανσκριτικά. Εκείνη την εποχή, τα σανσκριτικά ήταν ένας απίστευτα σημαντικός τομέας. Εννοώ ότι ο κόσμος ήταν ενθουσιασμένος με την ιδέα πως τα σανσκριτικά ήταν μια ινδοευρωπαϊκή γλώσσα όπως τα ελληνικά και τα λατινικά. Νομίζω ότι σήμερα, όταν κάποιος σπουδάζει σανσκριτικά, είναι σαν να μελετά κάτι ιδιαίτερα μυστικιστικό. Αλλά για τον Στάιν ήταν σαν να σπούδαζε πληροφορική. Ήταν η επιστήμη της πληροφορικής του 19ου αιώνα. Εξοπλισμένος με τα σανσκριτικά, ο Στάιν απέκτησε πρακτική εμπειρία ανά την απικιακή Ινδία, ακολουθώντας τον Βρετανικό στρατό. Ο Στάιν συνόδευε τις αποστολές του στρατού ως χαρτογράφος. Είχε κάνει στρατιωτική θητεία ενός έτους στην Ουγγαρία, όπου είχε μάθει να φτιάχνει τοπογραφικά σχέδια, γεγονός που αποδείχτηκε πολύ σημαντικό, αφού όταν εισχώρησαν στα ενδότερα της Ασίας, σχεδίαζε τους χάρτες. Σε μερικές περιπτώσεις, οι χάρτες του είναι ακόμα και σήμερα οι πιο ακριβείς που έχουμε για την περιοχή. Στην Ινδία ο Στάιν εκμεταλλεύτηκε την ευρυμάθειά του. Άρχισε να μελετά προσεκτικά το βιβλίο ενός από καιρό νεκρού Κινέζου μοναχού, ονόματι Xuanzang. Γύρω στο 630 μετά Χριστόν, αναζητώντας βουδιστικά ιερά κείμενα, ο Άγιος αυτός άνθρωπος είχε ταξιδέψει περί τα 10.000 μίλια από την Κίνα στην Ινδία και πίσω. Η περιγραφή των ταξιδιών του, με τίτλο «Περί των δυτικών περιοχών», παρήχε στον Στάιν έναν ακριβή οδηγό για ναούς στην απικιακή Ινδία που υπήρξαν ζωτικά κέντρα λατρείας την εποχή του Xuanzang. Όταν ο Όρελ Στάιν βρισκόταν στο Κασμίρ, εξέτασε τον Xuanzang για να διαπιστώσει αν οι τοπογραφικές πληροφορίες του ήταν ορθές. Και ήταν. Έτσι, και στις 3 εκστρατείες του είχε τον Xuanzang μαζί του. Ο μοναχός αποδείχθηκε αλάνθαστος οδηγός στην Ινδία. Αλλά ο Xuanzang είχε γράψει και για έναν ακμάζοντα πολιτισμό στην κινέζικη έρημο Τακλιμακάν. Για αυτόν τον έρημο τόπο, ο σύγχρονος κόσμος δεν γνώριζε σχεδόν τίποτε. Είχε δώσει άραγε ο Xuanzang στον Στάιν ένα χάρτη θησαυρού που οδηγούσε σε έναν χαμένο πολιτισμό? Συνειδητοποιεί ότι μπορεί να πάει στο κινέζικο Τουρκεστάν και να ανακαλύψει πράγματα, να ανακαλύψει ένα παρελθόν. Αυτό γίνεται το πραγματικό διανοητικό του πάθος. Ο Στάιν θέτει θέμα στη Βρετανική κυβέρνηση της Ινδίας και ζητά να τον χρηματοδοτήσουν ώστε να πάει εκεί και να εξερευνήσει την περιοχή. Νομίζω ότι ο Στάιν είπε «Αφήστε με να πάω σε αυτή την ανεξερεύνητη περιοχή και θα επιστρέψω να σας πω την ιστορία της». Το 1900, με χρηματοδότηση της Αγγλίας, ο Στάιν κατευθύνθηκε ανατολικά, αναζητώντας το χαμένο κόσμο των ονείρων του. Στόχος του ήταν να εντοπίσει τις πόλεις και τους πολιτισμούς που ανέφερε ο Xuanzang. Με μία ομάδα μεταφραστών και υπηρετών, ο Στάιν διέσχισε τα όρη Παμίρ και κατέβηκε στο Κασγκάρ. Από εκεί ακολούθησε το νότιο τμήμα του δρόμου του μεταξιού, τον αρχαίο εμπορικό δρόμο που είχε ακολουθήσει ο Xuanzang, επιστρέφοντας από την Ινδία γύρω στο 640 μετά Χριστόν. Το ταξίδι των 1000 μιλίων ήταν μια δύσκολη δοκιμασία για ανθρώπους και ζώα και είχε μόλις αρχίσει. Το πρωί της 7ης Δεκεμβρίου ξεκινήσαμε τη χειμωνιάτικη εκστρατεία στην έρημο.
στόχος μου ήταν το Νταντανουιλίκ. Τον περισσότερο καιρό ο Στάιν εργαζόταν κατά τη διάρκεια των μηνών Δεκεμβρίου και Ιανουαρίου. Και αυτή ήταν πάντα η πιο άνυδρη και ψυχρή εποχή. Έπρεπε να κουβαλά έναν τεράστιο όγκο πάγου μαζί του ως πηγή νερού, ώστε να τον αφήνει πίσω του σε συγκεκριμένους σταθμούς για να είναι βέβαιος ότι θα υπάρχει αρκετό νερό για το ταξίδι της επιστροφής. Το ψύχος και η ανυδρία είναι μεγάλες απειλές. Εύκολα μπορεί κάποιος να χαθεί και να πεθάνει. Ήταν το πιο δύσκολο έδαφος στο οποίο θα μπορούσε κανείς να βρεθεί εκείνη την εποχή. Νομίζω ότι ένα αντίστοιχο σημερινό ταξίδι είναι το να πας στη σελήνη. Η ικανότητα του Στάιν να βρίσκει τη θέση και την πορεία τους κράτησε τους άντρες του ζωντανούς. Γιατί είχαν μπει στην Τακλιμακάν, μία από τις πλέον επικίνδυνες ερήμους της γης. Σχετικά με αυτή την έρημο, ο μοναχός Ξουαντζάνγκ είχε προειδοποιήσει. Όλα είναι έργο δαιμόνων και σατανικών πνευμάτων. Όταν σηκώνεται ο άνεμος, άνθρωποι και κτήνοι μπερδεύονται, ξεχνούν. Ακούγονται θλιμμένοι, θρηνητικοί ήχοι και θλιβερές κραυγές. Σε συνδυασμό με την εικόνα αυτού του μέρους, όπου δεν ζει τίποτα, οι άνθρωποι συχνά χάνουν τη ζωή τους. Ο Στάιν αγνόησε χαρακτηριστικά αυτές τις προειδοποιήσεις, όπως επίσης και το στοιχειωμένο δαντικό όνομα της ερήμου. Οι Κινέζοι την αποκαλούν έρημο του θανάτου. Η λέξη Τακλιμακάν σημαίνει όσοι μπαίνουν, δεν βγαίνουν. Η θερμοκρασία της ερήμου είναι τρομακτική. Το καλοκαίρι μπορεί να φτάσει τους 55 βαθμούς Κελσίου, αλλά η έρημος έχει και χειμώνα. Όταν ο Σερ Ορέλ Στάιν έκανε ανασκαφές σε περιοχές όπως η Νίγια, κατέγραψε ότι υπήρχε χιόνι στην έρημο το Δεκέμβριο. Το χειρότερο στην έρημο είναι ότι οι λόφοι της άμμου είναι πολύ ψηλοί. Υπάρχουν κάποιοι που φτάνουν τα χιλιάδες πόδια ύψος. Είναι πολύ δύσκολο να τους διασχίσεις, γιατί η άμμος είναι πολύ μαλακή. Όταν διασχίζεις τέτοιες θάλασσες από άμμο, είναι πολύ δύσκολο να πιστέψεις ότι θα καταφέρεις να βγεις στην άλλη πλευρά. Από την άλλη, είναι πολύ συναρπαστικό να περπατάς σε μια άμμο που γνωρίζεις ότι είναι παρθένα, ότι κανείς δεν περπάτησε εκεί πριν από σένα. Ωστόσο, ο Στάιν ήταν πεπισμένος πως είχε περπατήσει κόσμος εκεί γύρω στα 1000 χρόνια πριν. Ο Ξουαντζάνγκ είχε γράψει για πόλεις οάσεις που υπήρξαν ακμάζοντα εμπορικά και θρησκευτικά κέντρα και τώρα θα ήταν κάπου θαμμένες στην έρημο. Αν ο Στάιν κατάφερνε να τις βρει, θα ήταν ο πρώτος που θα έγραφε την ιστορία μιας αχανούς αχαρτογράφητης περιοχής της Ασίας. Με ποιο τίμημα όμως? 100 μίλια στο εσωτερικό της Τακλιμακάν, η θερμοκρασία έπεσε στους -23 βαθμούς Κελσίου. Περπατώντας με δυσκολία πάνω στην ασταθή άμμο, άνθρωποι και ζώα εξαντλήθηκαν. Άραγε ο καλόγερος Ξουαντζάνγκ τους οδηγούσε σε μια χαμένη πόλη ή σε έναν αμμώδη τάφο? Επιτέλους, μία ελπίδα την 11η μέρα. Ίχνη κάποιων ερειπίων που οι ντόπιοι ονόμαζαν «ο τόπος με τα φιλτισένια σπίτια». Ήταν η πρώτη από μία σειρά τοποθεσιών όπου ο Στάιν θα έβρισκε ενδείξεις που θα άφηναν έκπληκτο ακόμα και τον ίδιο. Ο Στάιν σκάβει και βρίσκει αναπαραστάσεις ανθρώπων της Δύσης κατά μεσής της ερήμου. Ανακαλύπτει αναπαραστάσεις αγγέλων σε αυτή την περιοχή, που σήμερα αποτελεί μέρος της Κίνας. Επίσης, βρίσκει κινεζική γραφή πάνω σε μακρόστενα ξύλα. Αυτά τα ξύλα ανάγονταν στα τέλη του 8ου αιώνα. Ο Στάιν μπορούσε να γράψει την ιστορία του δρόμου του μεταξιού με τις διάφορες οάσεις, κάνοντας προσεκτικές ανασκαφές και στέλνοντας όλα τα ντοκουμέντα που βρήκε σε μελετητές που θα ήταν σε θέση να τα αποκρυπτογραφήσουν.
Για τον Στάιν, αυτά τα εκπληκτικά ευρήματα ήταν πολύ προσωπική υπόθεση. Κατά πρώτον, ο πολιτισμός που ανακάλυψε μαρτυρούσε επιρροές από την αρχαία Ελλάδα. Η επίδραση του Μεγάλου Αλεξάνδρου είχε διεισδύσει στην Κίνα. Κατά δεύτερον, είχε ξεθάψει ρολά παπύρων από τη βιβλιοθήκη ενός μοναστηριού που χρονολογούνταν στον 5ο και τον 6ο αιώνα. Επιστρέφοντας από την Ινδία, ο Xuanzang πρέπει να είχε επισκεφθεί το μοναστήρι που τώρα ήταν θαμμένο στην έρημο. Ίσως μάλιστα να είχε μελετήσει αυτούς τους παπύρους. Ο Στάιν πρέπει να ένιωσε ότι η δική του καλογερική ζωή έμοιαζε με εκείνη του μοναχικού Άγιου ανθρώπου. Ένα χρόνο μετά, ο Στάιν ξεκίνησε για την επιστροφή. Μαζί του είχε κυβότια γεμάτα ευρήματα, αποδείξεις ενός χαμένου πολιτισμού. Θα άναβαν φωτιές στον κόσμο της αρχαιολογίας και θα έκαναν το όνομά του γνωστό. Θα του χάριζαν όμως και τη φήμη του αρχαιοκάπηλου, που θα τον κυνηγούσε σε όλη την υπόλοιπη ζωή του. Ο Στάιν είχε την έγκριση της κινεζικής κυβέρνησης, αλλά τα ταξιδιωτικά του έγγραφα δεν έλεγαν ότι ήταν αρχαιολόγος και ότι μπορούσε να κάνει ανασκαφές σε αυτή τη ζώνη. Ένας Βρετανός διπλωμάτης του είχε πει: «Μην πεις ποτέ στους Κινέζους ότι κάνεις ανασκαφές εδώ». Θα πλήρωνε την ασέβειά του προς τις κινεζικές αρχές. Αλλά τώρα είχε πιο σοβαρές ανησυχίες. Εξαιτίας των ανακαλύψεών του, όλος ο κόσμος γνώριζε τι κρυβόταν στην Τακλιμακάν. Ο αγώνας δρόμου έχει ξεκινήσει. Ο Στάιν πηγαίνει, σκάβει το έδαφος και έπειτα αρχίζει η κούρσα για την ανακάλυψη χαμένων γλωσσών και ντοκουμέντων σε αυτή την απόμακρη περιοχή του κόσμου. Είναι πια ένδειξη πολιτισμού για μια χώρα το να στείλει μια αποστολή στην Κεντρική Ασία. Το 1907, ένας Γερμανός αρχαιολόγος είχε μόλις επιστρέψει από ένα πολύ κερδοφόρο, όπως είπαν, ταξίδι. Ένας Γάλλος, ειδικός στην Ανατολή, είχε προγραμματίσει να μπει από μέρα σε μέρα στην έρημο. Κινητοποιημένος από τον ανταγωνισμό, ο Στάιν ακολούθησε έναν χάρτη που είχε φτιάξει ο Xuanzang. Για μια ακόμα φορά, η ομάδα του ακολούθησε το νότιο τμήμα του δρόμου του μεταξιού. Αυτή τη φορά όμως, το εξαντλητικό ταξίδι προξένησε στον Στάιν ένα άσχημο προαίσθημα. Έγραψε σε έναν φίλο: «Τι μελαγχολικός αγριότοπος. Έχει παντού πάνω του το σημάδι του θανάτου». Πλήρωσε βαρύ τίμημα για 2 εκστρατείες στην έρημο. Ξέσπασε καυγά στην ομάδα του και οι άνθρωποι του ήρθαν στα χέρια. Ένας από τους πλέον έμπιστους βοηθούς του αποπειράθηκε να αυτοκτονήσει. Χωρίς προειδοποιητικά συμπτώματα, ο αφοσιωμένος τοπογράφος του Στάιν τυφλώθηκε. Στο τέλος, ακόμα και η υγεία του Στάιν κλονίστηκε. Η ελονοσία βασάνιζε το εξαντλημένο σώμα του. Και το χειρότερο ήταν ότι μία ομάδα Γάλλων εξερευνητών βρισκόταν κάπου στην έρημο. Καθώς συσκεύαζε τα νέα του ευρήματα σε κυβότια, ο Στάιν ανυπομονούσε για τον επόμενο προορισμό του. Ένα σύμπλεγμα σπηλαίων στην περιοχή Dunhuang, όπου ήλπιζε να βρει αρχαίους βουδιστικούς παπύρους. Έγραψε: «Με βασανίζει η σκέψη, όπως τα φαντάζεσαι, μήπως οι Γάλλοι έχουν φτάσει κιόλας εκεί». Διασχίζοντας την Τακλιμακάν προς το βορρά, ο Στάιν ένιωσε την απόκοσμη εμπειρία ότι πατούσε πάνω στα ίδια του τα χνάρια. Μπορούσα να αναγνωρίσω τα δικά μου τα χνάρια που είχα αφήσει πριν από 7 χρόνια. Μπορούσα ακόμα να διακρίνω και αυτά του μικρού μου Φοξτεριέ, του Ντάς, του πιστού μου συντρόφου σε εκείνο το ταξίδι. Ακόμα πιο συγκλονιστικά ήταν τα ίχνη των γερμανικών και των γαλλικών αποστολών. Ενώ ο Στάιν προστάτευε προσεκτικά τις ανασκαφές του, γεμίζοντάς τες μετά με χώμα, οι ανταγωνιστές του τις άφηναν ανοιχτές, έρμεα των στοιχείων της φύσης.
Ευρήματα τα οποία θεωρούσαν χωρίς αξία ήταν παραπεταμένα και σπασμένα. Κοντά στον Ντουν Χουάνγκ, ο Στάιν στρατολόγησε μια νέα ομάδα εργατών για να εξερευνήσει το δυτικότερο τμήμα του Συνικού τείχους. Ο Στάιν είπε για αυτή την ομάδα: «Ήταν η πιο τρελή ομάδα ανθρώπων που οδήγησα ποτέ για ανασκαφές. Τόσο ναρκωμένοι και εξασθενημένοι ήταν από το όπιο. Ωστόσο, η ανακάλυψη ερειπίων του Συνικού τείχους του ανέβασε το ηθικό. Ακόμα και αν η δεύτερη αποστολή του τέλειωνε εδώ, θα ήταν αρκετή για να του εξασφαλίσει μεγάλη φήμη ως αρχαιολόγο. Νιώθω καθώς περπατώ πάνω στο τείχος ότι πηγαίνω να επιθεωρήσω θέσεις που ακόμα τις κρατούν ζωντανοί άνθρωποι. Τα 2.000 χρόνια μοιάζουν τόσο μικρό χρονικό διάστημα». Στο τείχος, λίγες μέρες πριν από τη μεγαλύτερη ανακάλυψή του, ο Στάιν ένιωσε γαλήνη. Ίσως να πίστευε ότι ο καλόγερος Xuanzang οδηγούσε κυριολεκτικά το ταξίδι του. Ίσως γνώριζε ότι οι ανταγωνιστές του δεν θα έφταναν ποτέ την αντοχή ή την ευρυμάθειά του. Όπως και να έχει, η αφοσίωσή του στη στοιχειωμένη έρημο τον επιβράβευσε πέρα από κάθε προσδοκία του. Και μπροστά του, σε ένα μέρος ονόματι Ντουν Χουάνγκ, θα έβρισκε ένα από τα πλέον εκπληκτικά αρχαία κείμενα που ανακαλύφθηκαν ποτέ. Ο Όρελ Στάιν είχε ακούσει ότι υπήρχαν ορισμένα έγγραφα μεγάλης αξίας στα σπήλαια του Ντουν Χουάνγκ. Πήγε ως εκεί και συνάντησε κάποιον ηγούμενο ονόματι Wong, έναν αλόκοτο κυκλοθυμικό καλόγερο που είχε σφραγίσει τα σπήλαια ώστε να μην μπορεί να μπει κανείς. Όταν λοιπόν ο Στάιν τον γνώρισε, του είπε ότι σε όλα του τα ταξίδια ακολουθούσε τα βήματα του Xuanzang, ότι ήταν ο προστάτης αγιός του. Έτσι, ο κυκλοθυμικός καλόγερος μαλάκωσε κάπως και είπε «Αλήθεια?» Ο ιερέας αποδείχθηκε πράγματι τόσο ένθερμος θαυμαστής του Xuanzang όσο κι εγώ. Μου έδειξε περήφανος μια σειρά από ζωγραφιές που απεικόνιζαν σκηνές από τις θαυμαστές περιπέτειες του μεγάλου προσκυνητή. Οι φανταστικοί θρύλοι που απεικονίζονταν εκεί ήταν οι ίδιοι που είχαν μεταμορφώσει τον Xuanzang σε όλη την Κίνα σε ένα είδος Αγίου Μινχάουσεν. Διαπραγματεύεται την ανταλλαγή 4 ασημένιων πετάλων με πολλές χιλιάδες έγγραφα και παπύρους και ο Wong το δέχεται. Και ο Στάιν γνωρίζει ότι η τιμή είναι πολύ χαμηλή. Το ξέρει. Γράφει μία επιστολή στην οποία λέει ότι η τιμή είναι απίστευτα χαμηλή, αφού τόσο θα κόστιζε ένα και μόνο χειρόγραφο με σανσκριτικά. Η κυριότερη όμως ανησυχία μου ήταν μήπως ο δειλός, πανούργος ιερέας, ένιωθε κάποιο κίνδυνο ή καχυποψία και κλεινόταν στο καβούκι του πριν καταφέρω να βγάλω κάποιο μαργαριτάρι. Ο Στάιν ήταν ένας αφοσιωμένος μελετητής και εξερευνητής. Ήταν αδιανόητο γι' αυτό να μην ενδιαφερθεί για όσα ανακάλυψε στον Ντουν Χουάνγκ, όπως επίσης ήταν φυσικό να χρησιμοποιεί κάθε μέσο προκειμένου να αποκτήσει αυτό που ήθελε. Αυτός και ο ηγούμενος Wong δεν ήταν άνθρωποι του ιδίου επίπεδου. Ο Στάιν ήταν πολύ μορφωμένος και γνώστης, ενώ ο Wong αγνοούσε τι ακριβώς έκανε ο Στάιν. Για τον Wong υπήρχαν απλώς σωροί άχρηστου χαρτιού. Όπως ένα κομμάτι σπασμένου γυαλιού για μένα είναι διαμάντι για εσάς. Στους αρχαίους παπύρους που ανακάλυψε ο Στάιν στα σπήλαια του Ντουν Χουάνγκ ήταν γραμμένες μπαλάντες, ιστορίες και αλληλογραφία. Το πορτρέτο ενός πολιτισμού σε γράμματα. Σήμερα έχει αποδειχθεί ότι ένα από τα αποσπάσματα ανήκε σε ένα βουδιστικό κείμενο που ο ίδιος ο Xuanzang μετέφρασε μεταξύ 645 και 664 μετά Χριστόν. Ήμουν σίγουρος ότι ο προστάτης αγιός μου πρέπει να πέρασε κοντά από το γεμάτο ερείπιαλο φίσκο.
Ο Στάιν κατάφερε να πάρει πολλά από τα γραπτά και να τα μεταφέρει στο Βρετανικό Μουσείο. Ένα από αυτά είναι η Σούτρα του Διαμαντιού, το πρώτο τυπωμένο βιβλίο του κόσμου. Βρίσκεται στο Βρετανικό Μουσείο, δίπλα στη βίβλο του Γουτεμβέργιου. Αυτός ήταν ο πραγματικός θρίαμβος της καριέρας του Στάιν. Ο Στάιν δεν μετάνιωσε καθόλου που ξεγέλασε τον ηγούμενο. Σκεφτόταν ότι αν δεν είχε επέμβει, αν δεν είχε σώσει εκείνος τους παπύρους, θα είχαν χαθεί για πάντα. Η πιο εύκολη απάντηση στην ερώτηση «Είναι ο Στάιν ένας κλέφτης?» είναι «Και βέβαια, πήρε αρχαία από την Κίνα, τα οποία δεν επιστράφηκαν ποτέ». Αν όμως τον κρίνουμε με τα δεδομένα της εποχής του, δεν ήταν κλέφτης. Ήταν εξερευνητής. Ό,τι βρήκε, το δημοσίευσε. Κρίνουμε τον Στάιν ή τη μοίρα των χειρογράφων από το πρόσωπο που τα ανακάλυψε? Αν τα είχαν εντοπίσει οι Κινέζοι, θα ήταν πολύ δύσκολο να τα δούμε. Είχαν τύχει τα χειρόγραφα που ανακαλύφθηκαν από τον Στάιν, επειδή σήμερα ο κόσμος μπορεί να τα δει. Μπορεί να τα δει ακόμα και στο διαδίκτυο. Για τις εκπληκτικές του ανακαλύψεις, ο Στάιν τιμήθηκε με τον τίτλο του υπότη από τη θετή πατρίδα του, την Αγγλία. Αλλά οι ανέσεις και οι κολακίες της Ευρώπης οχριούσαν μπροστά στο κάλεσμα της Ανατολής. Επέστρεψε ξανά και ξανά σε αυτό το απομονωμένο σημείο του κόσμου, προσπαθώντας να ικανοποιήσει τη δίψα του για γνώση στις ερήμους της Κίνας. Στα 81 του χρόνια, ο Στάιν πέθανε όπως έζησε, πάνω στη Σέλα, ενώ εξερευνούσε το Αφγανιστάν. Δεν επιχείρησε όμως ποτέ ξανά κάτι εισάξιο με τη μοναχική μακρόχρονη μάχη που τον όθησε στα ίχνη του Ξουανζάνγκ και στους χαμένους θησαυρούς της Τακλιμακάν. Οι πάπυροι των σπηλαίων του Ντουν Χουάνγκ έκαναν πασίγνωστο τον αρχαιολόγο Όρελ Στάιν. Σύμφωνα μάλιστα με τον Κινέζο μεταφραστή του, δεν βρήκε τυχαία τα σπάνια βουδιστικά κείμενα. Επρόκειτο για ένα δώρο από τον μοναχό Ξουανζάνγκ, σταλμένο μέσα από έναν ωκεανό χρόνου. Ο Ξουανζάνγκ, όπως και ο Στάιν, είχε διακινδυνεύσει τη ζωή του όχι μόνο μία, αλλά πολλές φορές για χάρη αυτών των παπύρων. Ένα από τα πλέον εκπληκτικά ταξίδια στην ιστορία ξεκίνησε σε μια κρίσιμη εποχή. Κίνα, 620 μετά Χριστόν. Καθώς αρχίζει η μεγάλη δυναστεία Τανγκ, η χώρα συγκλονίζεται από τη βία. Στο εσωτερικό, ληστές πολιορκούν πόλεις, ενώ τα σύνορά της δέχονται επίθεση από τα γειτονικά βασίλεια. Η χρυσή εποχή της Κίνας γεννιόταν μέσα στο αίμα. Σε έναν απόμακρο εμπορικό σταθμό, μία μορφή με ρούχα χωρικού εκμεταλλεύεται το χάος για να φύγει από την Κίνα. Είναι ένας μοναχός, του οποίου η αυτοκτονική αποστολή είναι να βοηθήσει την επικράτηση του βουδισμού στην Κίνα. Στο πλαίσιο της κρίσης, ο αυτοκράτορας των Τανγκ είχε απαγορεύσει τα ταξίδια στο εξωτερικό, αλλά ο καλόγερος αγνόησε την απαγόρευση. Ελπίζει ότι η μεταμφίεσή του θα ξεγελάσει τα λαγωνικά του αυτοκράτορα. Ωστόσο, δεν υπάρχει μεταμφίεση για το ύψος αυτού του καλόγερου. Λέγεται ότι ο Ξουανζάνγκ είχε ύψος 2,10. Μπορεί να υπάρχουν κάποιες διαφορές στο πώς μετρούν οι Κινέζοι, αλλά ήταν πολύ ψηλός και είχε λαμπερά μαύρα μάτια. Οι περιγραφές για αυτόν τον κάνουν να φαίνεται σαν ένα εκπληκτικό πλάσμα. Από τότε που ο Ξουανζάνγκ ήταν παιδί, ήταν πάντα πληθωρικός. Στα 13 του χρόνια ήταν τέλειος γνώστης των βουδιστικών κειμένων. Στην ηλικία των 20 ετών είχε ταπεινώσει σε δημόσιες συζητήσεις τους πλέον αναγνωρισμένους μελετητές των θρησκειών. Η δεξιοτεχνία του Ξουανζάνγκ έδινε μεγάλη χαρά στους ιερείς. Η λάμψη του ήλιου της σοφίας, είχαν πει στο νεαρό καλόγερο, θα είναι σίγουρα στα χέρια σου. Πράγματι, ο Ξουανζάνγκ θα φώτιζε το δρόμο που θα ακολουθούσαν γενιές βουδιστών και εξερευνητών της Κεντρικής Ασίας. Ιστορικά δεν υπάρχει αμφιβολία για τη συνεισφορά του Ξουανζάνγκ. Υπό οποιαδήποτε έννοια είναι ένας ήρωας. Είναι ήρωας για πολλούς λόγους. Είναι μια μορφή που ενέπνευσε,
όχι μόνο ανθρώπους της εποχής του, αλλά και ανθρώπους της σύγχρονης εποχής. Σε ηλικία 26 ετών, ο Xuanzang δεν ήταν ακόμα ήρωας, αλλά ένας επικηρυγμένος άνθρωπος σε μια ιερή αποστολή. Με τη μελέτη των βουδιστικών κειμένων αποκάλυψε σοβαρές αντιφάσεις. Η λύση του, να ταξιδέψει στην Ινδία και να βρει τις πρωτότυπες διδασκαλίες. Νιώθει απογοήτευση επειδή υπάρχουν πολλές αλληλοσυγκρουόμενες εκδοχές του ίδιου κειμένου και επειδή κανείς στην Κίνα δεν μπορεί να εναρμονίσει τις διαφορές. Η δίψα του για γνώση είναι τόσο μεγάλη που αποφασίζει ότι η μόνη λύση σε αυτό το δίλημμα είναι να πάει στην Ινδία και να βρει τις πρωτότυπες διδασκαλίες. Ο ευσεβής βουδιστής είχε κι άλλον έναν λόγο για να επιχειρήσει το επίπονο ταξίδι. Ήθελε να κάνει το προσκύνημά του στην Ινδία, τον τόπο γέννησης του αγαπημένου του Βούδα. «600 χρόνια πριν από το Χριστό, ένας Ινδός πρίγκιπας απαρνήθηκε τα εγκόσμια για να ψάξει να βρει τη λύση στα προβλήματα του θανάτου και της ανθρώπινης δυστυχίας. Ύστερα από 6 χρόνια πνευματικής πειθαρχίας, πέτυχε την υπέρτατη φώτιση ενώ διαλογιζόταν σε ένα μέρος ονόματι Bodh Gaya. Σε όλη την υπόλοιπη ζωή του, ο χαρισματικός δάσκαλος ήταν γνωστός ως Βούδας, που σημαίνει ο φωτισμένος. Υπάρχουν 4 μέρη τα οποία πρέπει να επισκεφθεί κάθε πιστός βουδιστής. Τον τόπο που γεννήθηκε ο Βούδας, τον τόπο όπου πέθανε, το μέρος όπου έκανε το πρώτο του κήρυγμα και τέλος το μέρος όπου πέτυχε τη φώτιση. Επομένως, ο Xuanzang ήταν ένας προσκυνητής. Ήθελε να πάει στην ιερή γη των βουδιστών, ακριβώς όπως ένας χριστιανός θα ήθελε να πάει στη Βιθλεέμ. Ωστόσο το ταξίδι είχε κάποιους ανίερους κινδύνους. Όταν ο Κινέζος αυτοκράτορας Ταϊζόγκ έμαθε τα σχέδια του Xuanzang, διέταξε τη σύλληψή του. Υπό αυτή την απειλή, οι μοναχοί που συνόδευαν τον Xuanzang δεν επιθυμούσαν πλέον να ταξιδέψουν. Ίσως να ήταν καλύτερα έτσι. Σύμφωνα με τους εμπόρους των καραβανιών, ο δρόμος για την Ινδία ήταν γεμάτος φωνιάδες, ληστές και άγρια θηρία. Και η χειρότερη απειλή βρισκόταν ίσια μπροστά τους. Η έρημος τα Κλιμακάν. Κάποιος την αποκάλεσε βδέλιγμα της ερημιάς. Είναι ένα μέρος όπου μπαίνεις και δεν βγαίνεις. Ακόμα και ο Όρελ Στάιν αποκαλεί τις άλλες ερήμους στην Αραβία ανιαρές. Την ημέρα η θερμοκρασία φτάνει τους 55 βαθμούς Κελσίου, ενώ τη νύχτα πέφτει στους -30. Σύμφωνα με το μύθο, ακμάζουσες πόλεις όπου ζούσαν χιλιάδες ψυχές εξαφανίστηκαν μέσα σε μαύρες θύελλες και δεν εμφανίστηκαν ποτέ ξανά. Οι έμποροι των καραβανιών προειδοποίησαν τον αδιάφορο για τα εγκόσμια Xuanzang για τους κινδύνους, αλλά ο προσκυνητής απάντησε: «Έχω σκοπό να επισκεφθώ τους ιερούς τόπους και να αναζητήσω τον νόμο. Δεν θα το μετανιώσω αν πεθάνω στο ταξίδι». Τα χρόνια όμως των μοναστικών μελετών δεν είχαν προετοιμάσει τον Xuanzang για τα ξεχωριστά βασανιστήρια της ερήμου. Για αυτή την ερημική, δυσίωνη γη έγραψε: «Δεν υπάρχουν πουλιά στον ουρανό, ούτε ζώα στη γη, ούτε νερό, ούτε βλάστηση. Ήταν λοιπόν μόνος του και ξεκίνησε να διασχίσει την έρημο. Είχε κάνει περίπου 200 μίλια και το ασκί του με το νερό έπεσε στο έδαφος. Το νερό χύθηκε και ταξιδεύει 4,5 μέρες χωρίς νερό. Έχει χαθεί. Τώρα ο Xuanzang σκέφτεται να γυρίσει πίσω, αλλά δεν ξέρει προς ποια κατεύθυνση να πάει.
Σύμφωνα με το βιογράφο του, ο καλόγερος δέχτηκε την επίθεση των ανήσυχων πνευμάτων της ερήμου. Την ημέρα ο άνεμος σηκώνει τρομερές αμοθίελες. Τη νύχτα, οι δαίμονες και τα ξωτικά, κρατώντας δάδες, παραβγαίνουν και τα αστέρια στον αριθμό. Ο καλόγερος προσευχήθηκε στο βουδιστή φύλακα των πνευμάτων να προστατέψει την ψυχή του. Είναι κάτι σαν και αυτό που οι χριστιανοί μυστικιστές αποκαλούν σκοτεινή νύχτα της ψυχής. Βγήκε στο άγνωστο. Βίωσε τρομακτικά πράγματα. Πέρασε αυτή τη σκοτεινή νύχτα της ψυχής. Αυτό είναι το ταξίδι ενός ήρωα στην έρημο Τακλιμακάν. Στο όνειρό του, ένα πνεύμα του φώναξε. Γιατί ξεκουράζεσαι την ώρα που θα έπρεπε να προχωράς προς την Ινδία? Το άλογο του ήταν αυτό που μάλλον πήρε την πρωτοβουλία. Ξεκίνησε και ο Xuanzang το ακολούθησε. Ύστερα από 4 μίλια, το άλογο άρχισε να καλπάζει, καθώς φάνηκε μια πράσινη όαση. Και αυτό το γέρικο και άρρωστο άλογο, που του το είχαν προτείνει επειδή είχε κάνει το ταξίδι 30 φορές, τον πηγαίνει σε μια όαση και πέφτει σε μια λιμνούλα νερό και πίνει. Κατάφερε να επιβιώσει, να βρει νερό και τροφή για να φάει. Αυτό πρέπει να σήμαινε πολλά για αυτόν. Νομίζω ότι πίστεψε ότι επρόκειτο για ευλογία από τον ίδιο το Βούδα. Υπάρχουν πολλές ιστορίες για ανθρώπους που βρίσκουν νερό στην έρημο. Συνέβη στον Xuanzang, συνέβη στον Σβενχεντίν, συνέβη στον Όρελ Στάιν. Όλοι όσοι πάνε στην έρημο ξεμένουν από νερό. Αυτοί που επιβιώνουν μας λένε την ίδια ιστορία. Αυτοί που πεθαίνουν δεν μας λένε τίποτα. Έχοντας διασχίσει με ασφάλεια την Τακλιμακάν, ο Xuanzang μπήκε στο βασίλειο του Τουρφάν. Πάλι η φήμη του είχε προηγηθεί, ως Αγίου ανθρώπου όμως, όχι ως παρανόμου. Ο βασιλιάς και η βασίλισσα του Τουρφάν χάρηκαν ιδιαίτερα που είχαν έναν τόσο αναγνωρισμένο μελετητή στη συντροφιά τους. «Από την πρώτη φορά που άκουσα το όνομά σου», είπε ο βασιλιάς, «ένιωσα έκσταση. Δεν μπορούσα να μείνω ακίνητος από τον ενθουσιασμό». Όταν όμως ο Xuanzang του μίλησε για την αποστολή του, ο βασιλιάς εξαγριώθηκε. Απέτησε από τον καλόγερο να σταματήσει το ταξίδι του και να παραμείνει στο Τουρφάν. Ήθελε να γίνει ο Xuanzang ο προσωπικός του γκουρού. Τον ήθελε εκεί, όχι να πάει στη Δύση. Και θύμωσε πολύ με τον Xuanzang. Του έβαλε τις φωνές και του είπε «Πρέπει να μείνεις εδώ, δεν πρόκειται να σε αφήσω να φύγεις». Ο Xuanzang διαμαρτυρήθηκε. Έφτασα εδώ πηγαίνοντας να βρω το μεγάλο νόμο. Μπορείς να φυλακίσεις τη σάρκα και τα οστά μου, αλλά δεν θα καταφέρεις να διαφεντέψεις την ψυχή μου. Αποφάσισε λοιπόν να πεθάνει της πείνας. Νίστεψε επί 4 με 5 μέρες. Δεν έπινε καν νερό. Τίποτα. Κάθε μέρα ο βασιλιάς του έφερνε πλούσια φαγητά, αλλά ο Xuanzang δεν άγγιζε ούτε μπουκιά. Για άλλη μια φορά, παραλίγο να πεθάνει. Τότε ο βασιλιάς του Τουρφάν ντράπηκε. Υποχώρησε και του έδωσε χρυσό, ασίμι και 24 συστατικές επιστολές για κάθε βασιλιά και χάν που θα συναντούσε μέχρι την Ινδία. Έτσι λοιπόν, με τις προσφορές αυτές, θα είχε προστασία κατά τη διάρκεια του υπόλοιπου ταξιδιού του. Ο βασιλιάς του δίνει υπηρέτες, άλογα και ρούχα.
Η σπουδαιότερη όμως προσφορά του βασιλιά είναι ότι τον φέρνει σε επαφή με τους Τούρκους που ελέγχουν την περιοχή δυτικά της Κίνας και με τους οποίους είναι σύμμαχος. Ξαφνικά λοιπόν ο Xuanzang δεν διασχίζει μόνο στην έρημο, αλλά συνοδεύεται από ακολούθους, ενώ επιπλέον έχει και διπλωματικά διαπιστευτήρια μαζί του. Με την Ινδία σχεδόν να φαίνεται μπροστά του, ο Xuanzang πλησίαζε στην εκπλήρωση της αποστολής του και στις μεγαλύτερες δοκιμασίες της ζωής του. Ο Xuanzang είχε διασχίσει 1500 μίλια δύσκολου δρόμου. Είχε γίνει ένας ικανός ταξιδευτής και διασταυρωνόταν συχνά με εμπόρους και προσκυνητές, των οποίων τα πολύτιμα αγαθά πλούτιζαν τους εμπορικούς σταθμούς της Δυτικής Κίνας. Βρέθηκε να παίζει το ρόλο του κατά σύμπτωση διπλωμάτη και του αυτοσχέδιου ιεροκήρυκα. Εν τω μεταξύ, ο πάντα ακμαίος γίγαντας υπέμενε το απροσδόκητο. Φεύγοντας από το Τουρφάν δεν πρέπει να ανησυχεί για χρήματα. Διαθέτει κεφάλαια και διπλωματικά διαπιστευτήρια. Αλλά έτσι έχει να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι πλούσιοι ταξιδιώτες, όπως τους ληστές. Υπάρχουν ένα σωρό ληστές που θέλουν ρούχα. Είναι ενδιαφέρον. 2 φορές του έκλεψαν τα ρούχα που φορούσε. Δεν τον λήστεψαν μόνο μία φορά στο ταξίδι του. Τον λήστεψαν πολλές φορές. Λόγω της εσωτερικής του δύναμης, κατάφερε να ξεφύγει ακόμα και από τους μεγαλύτερους κινδύνους. Τέλος, 1 χρόνο μετά την πορεία του στην έρημο, ο προσκυνητής πάτησε το πόδι του σε ινδικό έδαφος. Η άφιξή του στη χώρα του αγαπημένου του Βούδα απέδειξε ότι όλες οι προβλέψεις για τον επικείμενο θάνατό του ήταν λανθασμένες. Οδηγημένος από ιερείς, επισκέφθηκε ιερά, στούπες και ναούς και εξετάζοντας τις τοιχογραφίες τους, θυμήθηκε τα γεγονότα που αυτές απεικόνιζαν. Με τη βοήθεια 20 γραφέων, ο Xuanzang ρίχτηκε στη δουλειά μεταφράζοντας και αντιγράφοντας τις βουδιστικές γραφές. Η πιο σημαντική συνεισφορά του ήταν ότι μετέφρασε πολλά ινδικά βουδιστικά κείμενα. Οι μελετητές είναι έκπληκτοι με την ακρίβεια των μεταφράσεών του. Σε αυτή τη φάση, η φήμη του προηγούνταν του ίδιου. Έτσι, μόλις έφτανε σε ένα νέο τόπο, οι καλόγεροι ήξεραν τα πάντα γι' αυτόν. Ήταν συνηθισμένο να τον προϋπαντούν οι βασιλείς όταν έφτανε στα σύνορά τους. Του έδιναν ένα μεγάλο ελέφαντα για τις μετακινήσεις του. 7 χρόνια πέρασαν σαν σε όνειρο. Η φήμη των γνώσεων του Xuanzang μετέφερε τον ίδιο και τους γραφείς του από το ένα μοναστήρι στο άλλο. Στο κάθε ένα τον περίμεναν βουδιστικά κείμενα και ζωηρές συζητήσεις. Ήταν συνηθισμένο σε πολλές από τις χώρες της Βόρειας Ινδίας να αναμετριούνται στις συζητήσεις. Υπάρχουν αρκετά είδη βουδισμού και έτσι ο υπέρμαχος της μίας σχολής επιχειρηματολογούσε εναντίον της άλλης. Μελέτησε την πίστη των άλλων, ώστε να ξέρει τα επιχειρήματά τους το ίδιο καλά με τα δικά του. Ίσως μάλιστα γι' αυτό να ήταν τόσο ικανός. Ο Xuanzang δεν έχασε ποτέ σε καμία αναμέτρηση. Παρόλο που συζητούσε τα μυστικιστικά σημεία του βουδιστικού δόγματος στην Ινδία στα σανσκριτικά. Είναι απίστευτο. Κάθε φορά που συναντιέται με κάποιον, βγάζει στη συζήτηση τον καλύτερο εαυτό του. Επιτέλους, ήρθε ο καιρός για τον Xuanzang να εκπληρώσει το προσωπικό του προσκύνημα. Αυτός και οι ακόλουθοί του κατέβηκαν με πλοίο τον ιερό ποταμό Γάνγκη. Προορισμός τους ήταν το Bodh Gaya, το μέρος της πνευματικής μεταμόρφωσης του Βούδα.
Αλλά στο ποτάμι, σύμφωνα με το βιογράφο του, τον περίμενε άλλη μία συμφορά. Δέχτηκε την επίθεση πολλών πειρατών που πήραν τους ανθρώπους του και τους πέταξαν στην όχθη. Ήθελαν να κάνουν μια θυσία στη θεά τους, την Ντούργα. Είπαν, να ένας ωραίος τύπος, είναι ό,τι πρέπει. Αποφάσισαν ότι θα ήταν τέλειος για τη θυσία. Του το είπαν και η απάντησή του είναι πολύ βουδιστική. Δεν θέλει να τον σκοτώσουν, αλλά αν πρόκειται να το κάνουν, θέλει να του επιτρέψουν να διαλογιστεί. Αν αυτό το άχαρο σώμα είναι κατάλληλο για θυσία, τότε δεν τολμώ να καταστρέψω την προσφορά. Αλλά αν εσείς σκοτώσετε το σώμα μου, φοβάμαι ότι θα σας βρει κακοτυχία. Εκείνη τη στιγμή ξέσπασε μια τρομερή θύελλα και οι πειρατές κατατρόμαξαν. Τότε ρώτησαν, ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Πραγματικά δεν φοβόταν το θάνατο. Ήταν έτοιμος να πεθάνει. Δεν ήταν απλώς ένα θαραλέο άτομο. Ήταν επίσης ένας πολύ ήρεμος και έξυπνος άνθρωπος. Κάθε φορά που αντιμετώπιζε δυσκολίες, πάντα έδειχνε αυτή την ηρεμία του. Και έτσι, σύμφωνα με το βιογράφο, πέταξαν τα όπλα τους και έγιναν καλοί βουδιστές, τρόπος του λέγειν. Πρόκειται για μια ακόμα ιστορία που ακολουθεί ένα συνηθισμένο μοτίβο που λέει πως ένας αντιπρόσωπος του Βούδα συναντά τους αντιπροσώπους μιας κάποιας τοπικής θεότητας και ο Βούδας νικά την τοπική θεότητα. Ο Βούδας αποδεικνύει πως είναι πιο ισχυρός από την τοπική θεότητα. Συνέβη λοιπόν? Δεν γνωρίζουμε. Κατά τη γνώμη μου, πρόκειται απλώς για ιστορίες. Καλές ιστορίες όμως. Επιτέλους, ο Xuanzang έφτασε στο Bodh Gaya. Εδώ ο Βούδας βρήκε τη φώτιση. Αλλά μία διαφορετική εμπειρία περίμενε τον περιπλανόμενο προσκυνητή. Οι δοκιμασίες του Xuanzang και τα χρόνια της αφοσίωσης δεν του πρόσφεραν ούτε μία γεύση της υπέρτατης ένωσης που είχε βιώσει ο Βούδας. Αντίθετα, κάτω από το ιερό δέντρο όπου είχε μεταμορφωθεί ο Βούδας, ο Xuanzang κατάφερε μόνο να θρηνήσει μπροστά στο εύθραυστο του δικού του θνητού πνεύματος. Όταν επιτέλους ο Xuanzang έφτασε εκεί, γονάτισε και αναρωτήθηκε. Σε ποιον κύκλο ζωής βρισκόμουν εγώ όταν ζούσε ο Βούδας? Και έπειτα έκλαψε. Και υπήρχαν πολλοί ακόμα βουδιστές καλόγεροι εκεί γύρω, οι οποίοι συγκινήθηκαν πολύ από αυτή την πράξη του. Τον καιρό που ο Βούδας γινόταν τέλειος, δεν γνωρίζω σε τι κατάσταση βρισκόμουν εγώ μέσα στη βασανιστική δίνη της γέννησης και του θανάτου. Είναι πολύ σπάνιο για ένα φωτισμένο βουδιστή καλόγερο να κάνει κάτι τέτοιο. Έκλαιγε σχεδόν, σε πλήρη κατάρρευση. Πολλοί επισκέπτες της εποχής έγιναν μάρτυρες αυτής του της τάσης. Εκεί όπου ο Xuanzang έβλεπε αναξιότητα, οι μάρτυρες έβλεπαν υπέρβαση. Οι πιο ενάρετοι ανάμεσά τους χαμήλωσαν ταπεινά το κεφάλι τους. Είναι κάποιος ο οποίος περιγράφει το ταξίδι του εντελώς στεγνά. Γι' αυτόν είναι μια πολύ δυνατή εμπειρία. Να ξεσπάσει σε δάκρυα και να δηλώσει ότι δεν πρόκειται ποτέ να γίνει τόσο καλός όσο ο Βούδας. Μέσα σε μια εκπληκτική περιπέτεια, αυτή ήταν η στιγμή της αλήθειας για τον Xuanzang. Ήταν απολύτως ταπεινός, η τέλεια κατάσταση για ένα βουδιστή. Τέλος σηκώθηκε, πιο αποφασισμένος από ποτέ, να ακολουθήσει το πεπρωμένο του στον τροχό της ζωής, όποιο κι αν ήταν αυτό. Στο ταξίδι της επιστροφής του μέσα από τη Δυτική Κίνα, ο Xuanzang περίμενε ανυπόμονα νέα από τον αυτοκράτορα Ταϊζόγκ. Πώς θα δεχόταν έναν καλόγερο που τον είχε κατάφορα παρακούσει τόσο καιρό πριν?
Στα σπήλαια του Ντουν Χουάνγκ των 1000 Βούδων, ο Ξουάν-Ζανγκ σταμάτησε, πιθανότατα για να προλάβουν οι μοναχοί να αντιγράψουν τα κείμενα που έφερε από την Ινδία. Όσο περίμενε, ο Άγιος Άνθρωπος μελέτησε 3 αιώνες ζωγραφικής και γλυπτικής στις πολλές αίθουσες των σπηλαίων. Δεν γνώριζε πως μία καταγραφή του δικού του επικού ταξιδιού θα βρισκόταν μια μέρα ανάμεσα στις ιερές αυτές ζωγραφιές. Στο τέλος, έφτασαν τα νέα που περίμενε ο προσκυνητής στο χείλος της Τακλιμακάν. Ο Ξουάν-Ζανγκ πήρε συγχώρεση. Ο αυτοκράτορας Ταϊζόγκ ήθελε να του μιλήσει. Και έπειτα φυσικά ρώτησε τον Ξουάν-Ζανγκ, γιατί έκανες αυτό το ταξίδι. Το ενδιαφέρον του Ταϊζόγκ συνδεόταν πιθανότατα στην αρχή με κάποιους ωφελημιστικούς σκοπούς. Καταλάβαινε ότι κάποιος που σπατάλησε τόσο χρόνο και ενέργεια για να ταξιδέψει στην Ινδία μέσω της Κεντρικής Ασίας θα είχε αποκομίσει τεράστιες γνώσεις για αυτές τις περιοχές, για τις οποίες ο ίδιος έτρεφε μεγάλο πολιτικό ενδιαφέρον. Μετά, σταδιακά, δημιουργήθηκε ανάμεσά τους μια πολύ στενή φιλία. Ο αυτοκράτορας κάλεσε τον άσωτο Καλόγερο να γίνει υπουργός εξωτερικών του. Αλλά ο Ταϊζόγκ αρκέστηκε τελικά σε ένα βιβλίο που έγραψε ο Ξουάν-Ζανγκ, στο οποίο περιέγραφε κάθε βήμα του εκπληκτικού ταξιδιού του. Υπάρχουν πολλοί βιβλιοφάγοι στον κόσμο, πολλοί σπουδαίοι ταξιδιώτες και υπάρχουν και ορισμένοι καλοί διπλωμάτες, όπως και κάποιοι αφοσιωμένοι βουδιστές. Αυτός ήταν όλα αυτά μαζί. Νομίζω ότι θα μπορούσε να ζήσει σε οποιαδήποτε εποχή. Το τελευταίο κομματάκι της ασυνήθιστα καλής τύχης του Καλόγερου ήταν η φιλία του αυτοκράτορα. Επέτρεψε στον Ξουάν-Ζανγκ να περάσει την υπόλοιπη ζωή του όπως επιθυμούσε, μεταφράζοντας τους θησαυρούς για την έβρεση των οποίων είχε στοιχηματίσει τη ζωή του.